Πλάκα κάνεις! Ακούγομαι, εντάξει, θα είναι άλλο, δεν είναι κάτι. Ευχαριστώ, ρε. Πάτε πομπλέ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, βρισκόμαστε στον δρόμο καθοδόν για τον Βόλο. Είμαστε καθοδόν εδώ και 40 λεπτά. Και προχωράμε. Έχουμε ακόμα 1 ώρα και 50 λεπτά for sure. Ωραία. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, κάναμε πρώτη στάση και μοναδική βασικά στον Άγιο Κωνσταντίνο, στα Καμένα Βουρλά κοντά. Τώρα μην ρωτήσετε πολλές λεπτομέρειες, δεν ξέρω. Άντε μωρή Λίδια! Πλάκα κάνεις! Όχι! Γίδια, 15 φορές περάσατε από εκεί! Έλα! Γιατί τραβάω μωρή Λίδια το σπίτι 15 ώρες? Εντάξει τώρα. Όχι, καθίσαμε λίγο και φύγαμε. Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε σε μια καταπληκτική παραλία στο Πτελαιό. Σήμερα που λέτε, περίμενα τις 2 από τις 3 φίλες μου, τη Μελίνα με την Ελένη, οι οποίες ήξερα ότι θα έρθουν με λεωφορείο. Και ενώ τις έπαιρνα τηλέφωνο και δεν μου το σήκωνα. Και ενώ λοιπόν περίμενα να έρθουν με λεωφορείο και να πάρουν τηλέφωνο να πάμε να τις πάρουμε, ακούω κόρνες και βγαίνω έξω και βλέπω τις 2 μου φίλες με το καινούργιο αμάξι. Παιδιά, ήταν ό,τι καλύτερο έκπληξη μπορούσα να μου κάνουν. Θα τις ευχαριστώ και θα θυμάμαι για όλη μου τη ζωή. Και τα δώρα σου? Τα δώρα μου ήταν φανταστικά. Θα αλλάξει η διακόσμηση του σπιτιού. Άντε στην υγεία μας, καλό καλοκαίρι. Mama was queen of the mambo, Papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I started banging my first bongo. Every monkey like to be in my place instead of me, 'cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong. I went to the big town where there is a lot of sound. From the jungle to the city, looking for a bigger crown. So I play my bongo for the people of big city. Ελάτε σπίτι μου διακοπές. Ελάτε σπίτι μου διακοπές. Εσύ, αυτή είπα να το καθαρίσω. Ελάτε σπίτι μου διακοπές και μας έχει βάλει εδώ να καθαρίσουμε. Ναι, έχω πλύνει 77 ρούχα, έχω σιδερώσει 100. Τα δικά σου, τι σε βάλαμε. Ακ. Γεια σας. Πώς είστε? Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, κατευθυνόμαστε προς... Κατευθυνόμαστε προς την Πορταριά, το πολύ όμορφο γραφικό χωριό. Δεν πάμε Βόλο τώρα. Του Πηλίου. Κρίκετ. Δεν θα πάμε πάντα Βόλο. Όχι. Κάνω ένα σημαντικό intro. Έχεις δει ακόμη 10 φορές. Λοιπόν, η Πορταριά λοιπόν είναι ένα πάρα πολύ όμορφο γραφικό χωριουδάκι στο Πήλιο και θα το επισκεφτούμε ευθύς αμέσως. Τώρα το είπαμε. Η διαδρομή με την Ελένη είναι πάρα πολύ δύσκολη. Πέρα ότι περιμένεις 10 ώρες να ετοιμαστείς. Πέρα ότι γίνεται αυτό. Δεν φτάνω τώρα. Λοιπόν, πέρα λοιπόν ότι η Ελένη κάνει 10 ώρες να ετοιμαστεί, δεν μπορεί. Ψέμα, μεγάλο ψέμα. Δεν μπορείς μάλλον εσύ να συμβαδίσεις και να συμβιβαστείς Με ένα πρόγραμμα. με την Ελένη, η οποία είναι κουκουρού. Λοιπόν, μόλις φτάσαμε στην Πορταριά. Βλέπεις ότι έχει 29 βαθμούς. Δεν το καταλαβαίνω. Ρε παιδί μου, το φίλησα. Μάλλον. Να μην το βλέπω. Ρίξε τη φωτογραφία. Σας το πει πέλακα συζυγίου. Λοιπόν, υπακούμε τη Μελίνα Καραστεργίου στις ταξιδιωτικές οδηγίες, διότι ξέρει για τον τηλεθεατή περισσότερα πράγματα από ό,τι ξέρει οποιοδήποτε άλλος. Λοιπόν, γίναμε τώρα happy travelers, εμείς και ο Ευτύχης, αλλά εμείς είμαστε η καλύτερη έκδοση του Ευτύχη. Πολύ happy travelers είμαστε. Και τώρα εδώ ανεβαίνουμε κάτι μονοπάτια με σαγιονάρα. Εγώ έχω αθλητικές. Εγώ και η Ελισάβετ μας έχει φέρει εδώ πέρα.
Και ψάχνουμε το λεγόμενο αρχοντικό, όχι αρχοντικό, πώς το πούμε, γκρίτσα. Ένα μαγαζάκι παραδοσιακό να φάμε για το μεσημεράκι μας. Εις τον αφρό της μπύρας. Καλό καλοκαίρι. Πάμε τόσο καλά το είπα. Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε στην πλατεία της Πορταριάς, σε ένα καταπληκτικό εστιατόριο. Έχουμε έρθει να γευτούμε την παραδοσιακή κουζίνα του πλοίου. Από ό,τι βλέπετε είναι πολύ ωραίο τοπίο, με πλατάνους. Ο συγκεκριμένος έχει τεύχει το 1200. Έτσι δεν είναι. What is love? Oh, I don't know why you're not there. I'll give you my love, but you don't care. So what is right and what is wrong? Give me a sign. What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me no more. Ο Μίτσος. Η πρώτη δυσκολία λοιπόν θα βγει το πρώτο μέλος. Αλλά η ζωή συνεχίζεται, κυρίες και κύριοι. Θλίψη. What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me no more. Εσύ θα κάνεις κάτι μια δήλωση. Τι να πω, χαίρομαι που φεύγω. Θέλω να κάνω κι άλλο. Πώς προέκυψε αυτή η φυγή, η έκτακτη? Έπρεπε να φύγω. Για επαγγελματικούς λόγους. Ωραία. Ήρθε η στιγμή λοιπόν, κυρίες και κύριοι. Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me no more. What is love? Baby, don't hurt me. Baby, don't hurt me. Αφού για βραδινό φάγαμε μια τεράστια σκεπαστή, τώρα στις 12.30 μια παράτη ώρα είναι. Άνοιξε τώρα. Σε σαν φορά Τρώμε, συνεχίζουμε και τρώμε το προφιτερόλ μας. One hour later. Το οποίο δεν ανοίγει κιόλας. Two hours later. Πρέπει μια βοήθεια. Έχεις ζηλοτέιπ. Παρακαλώ, πήγαινε. 7 hours later. Much later. Μετά από 10 ώρες ανοίξαμε το προφιτερόλ. Δεν τραβάς βίντεο την αποτυχία αυτή τόση ώρα. Ναι. Γεια σας ξαδερφάκια! Έλα. Γιατί δεν ξέρουν τον κοκ. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, τα πράγματα έχουν ως εξής.
κάθε φορά που εμείς κανονίζουμε να κάνουμε ένα ταξίδι, ποτέ δεν λύγει όποτε έχουμε κανονίσει. Άλλη μια πετυχημένη προσπάθεια, κυρίες και κύριοι, έφτασε στο τέλος της. Διότι οι φίλες μου ήταν να φύγουν σήμερα, αλλά αυτό δεν θα γίνει. Αναγκαστικά θα φύγουν αύριο το πρωί, ωστόσο. Αλλά δεν πειράζει, ένα βράδυ ακόμα, όλες μαζί. Όχι όλες μαζί, γιατί η φίλη μας η Κατερίνα Βασιλιάδου. Γιατί η φίλη μας η Κατερίνα Βασιλιάδου έχει φύγει εδώ και κάποιες μέρες λόγω σκληρής εργασίας. Εργατιάς, δεν μπορούσε να απουσιάζει. Αλλά άλλη μια μέρα που τα σχέδιά μας αναβάλλονται. Μέχρι τότε απολαμβάνουμε 15 ώρες θα αλλάξει κάτι. την πάρα πολύ ωραία θάλασσα. Κυρίες και κύριοι, γεύμα ημέρας νούμερο 4. Εμείς, αν γυρίσουμε χωρίς να έχουμε πάρει 3 κιλά, θα είναι ψέμα. Αυτό τι είναι? Αυτό τι είναι που είχα εγώ. Μαλάκας, αυτό είναι πεντανό, δεν λίγο. Όχι. Τελικά σε αυτά είναι δεν βάλω μέσα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, εμείς το πρωί πήγαμε, δώσαμε 6 ευρώ. Ναι. Ρε, πώς το κάνεις αυτό? Εντάξει, είσαι... Πήγαμε 6 ευρώ, δώσαμε 6 ευρώ να κάνουμε καγκού. Αυτό δεν πρέπει να το πεις. Και τώρα, αφού πήγαμε για μπάνι στη θάλασσα και γυρίσαμε, έχουμε βάλει μπροστά ένα ολόκληρο πιφτερόλ. Δεν ξέρω αν το είδατε και πριν. Εντάξει, δεν σταματάει να ανέβει. Και έχει φύγει. Και έχει προηγηθεί μία γαβάθα μακαρόνια. Βγάλει το μακαρονάδα, παρακαλώ. Και εγώ φάγα και 2 τέτοια πριν. Λοιπόν. Ψέματα είναι. Πώς ψέματα? Εξάβεται. Εδώ ήταν. Ναι, ήταν 16. Είναι αυτή. 16 σπιτάκια. Μία έφαγε η Ελισάβετ. Έχουμε Κάτσε, φάει... Δύο έφαγε. κάτσε. Εδώ είναι πώς είσαι. 2, 4. Πες ότι έχουμε έρθει η γιαγιά σου. Έχουμε έρθει η γιαγιά μου, η γιαγιά την Ελισάβετ, η οποία έχει μια μανία με το φαγητό. 4. Και έχουμε φάει περίπου 25 πιτάκια ο καθένας. Εγώ φάγα 3. Εσύ Μαρή πώς έφαγες? Περίπου 3. Ένι, φάει τη δύναμή σου. Για τα είσαι έτοιμη να μην τρέπετε. Βάει την πουκίτσα τώρα, κρίμα, τι είναι, μια μπουκιά, ό,τι πεις τα μάτια, χτύπητη, θα το φας. Την ντομάτα μπορώ να την πετάξω, το μαϊντανό μπορώ να το πετάξω, το τυρί θα το βάλω. Η πίτα είναι αμαρτία, είναι ψωμί. Ναι, αλλά αφού είναι του Μίτσου όμως και ο Μίτσου την έβαλε στο πιάτο. Εγώ το Μίτσο, εσύ το έφαγα, βάλε. εγώ το έφαγα όλο. Μίτσο, μα το βάλεις εσύ. Έφαγα 4 όλο. Μίτσο, Εσύ θα έχεις ξέρετε. Δεν έχω εγώ αμαρτίες. Ναι. Εσύ πώς με ξέρεις τώρα, το τρώω όλο το φαΐ μου, δεν το τρώω. Όλο το τροσαγό το φάει. Όλο το τρώω. Πήγαινε όλη την πουράδικο, ξέρω πως θα τρώγε. Καλημέρα σας. Τελευταία μέρα σήμερα στον Αλμυρό. Πήγαμε να φουλάρουμε το αμάξι για να φύγουν τα κορίτσια το μεσημεράκι. Και είπαμε να δούμε και τον αέρα από τα λάστιχα. Το δεξιά λάστιχο πίσω ήθελε αέρα και από τον ερχομό της από την Αθήνα. Τελικώς έχει πατήσει καρφί. Τώρα πάμε σε βουλκανιζατέρ να το αλλάξουμε, να επισκευάσουμε το λάστιχο. Κάτι θα λέω, όλα καλά, μπορεί να είναι ένα δείγμα να μην φύγουν σήμερα από τον Αλμυρό και αυτό. Όλα τα καλά, κυρίες και κύριοι, φτάνουν στο τέλος τους. Τότε η ώρα είναι 9:30 και εμείς φορτώνουμε αμάξι. Hace unos días te recordé. Sería mentira decir que no te extrañé. Ey. Pero normal, el tiempo pasa y cura todo. Ahora estoy más tranquilo a pesar de que cada vez estoy más solo. En
la semana la música suena a poca luz. Estoy tranquilo en mi casa probando el Fruity Loop. De madrugada la musa, yo rogando a Jesús. Me hacen falta tus besos, no me hace falta tú. Que te vaya bien. Sigue tu camino que yo sigo por el mío también. Llegaste tarde a la estación y se te pasó el tren. Ey. Y si dices que me olvidaste, juro que yo también. Todo quedó en el ayer. Que te vaya bien. Sigue tu camino que yo ya estoy en el mío también. Llegaste tarde a la estación y se te pasó el tren. Si dices que me olvidaste, juro que yo también.